Μετά από ένα καλό ύπνο, ξεκινήσαμε τη δεύτερη μέρα μας κατά την οποία θα επισκεπτόμασταν τα Ζαγοροχώρια. Αποφασίσαμε να οργανωθούμε και να συζητήσουμε για τα μέρη που θα επισκεφτούμε με ένα γρήγορο πρωινό καφέ και αμέσως μετά ξεκινήσαμε και την Πίνδο. Μετά από λίγη ώρα ανηφορίζαμε ήδη προς τα Ζαγοροχώρια κάνοντας πρώτα μια στάση για ανεφοδιασμό. Τώρα θα πάμε λίγο πάνω στα Ζαγοροχώρια να κάνουμε τις βόλτες μας εκεί πάνω και έχουμε να γυρίσουμε. Το Περτούλι από πού θα πάτε? Στο γυρισμό μετά, φεύγοντας προς τα κάτω θα πάμε, εντάξει. Μετέωρα, τέτοια πράγματα από εκεί. Το πλάνο της ημέρας ήταν γεμάτο, αφού θέλαμε να επισκεφτούμε όσα περισσότερα μέρη μπορούσαμε. Η πρώτη μας στάση θα γινόταν στους Κήπους, ένα χωριό περίπου 35 χιλιόμετρα από τα Γιάννενα. Στη συνέχεια θα ανηφορίζαμε προς το Μονοδέντρι, ένα από τα πιο ωραία χωριά της Υπήρου, και αμέσως μετά στο διάσημο φαράγγι του Βίκου. Για το τέλος αφήσαμε το πάμπιγκο με τους περίφημους βράχους και τις ταβέρνες στην πλατεία και μετά επιστροφή στα Γιάννενα και μια χαλαρή βραδινή έξοδο. Τα Ζαγοροχώρια είναι μια περιοχή, ένα τεράστιο σύμπλεγμα χωριών ουσιαστικά σε μια μεγάλη περιοχή. Αν δεν κάνω λάθος είναι γύρω στα 47 χωριά και είναι όλα απίθανης φυσικής ομορφιάς, αρχιτεκτονικής, είναι πραγματικά υπέροχος μέρος. Το Ζαγόρι είναι μια σύνθετη λέξη, ζα και γκόρι, το οποίο στα σλάβικα σημαίνει πίσω από το λόφο. Και έτσι αυτή η περιοχή πήρε την ονομασία της. Εδώ ταιριάζει το δεν περιγράφω άλλο. Πραγματικά δεν περιγράφω άλλο. Λοιπόν, θα αφήσουμε εδώ για λίγο τις μηχανές και θα πάμε να περπατήσουμε λίγο κάτω. Πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραία. Πάμε να δούμε. Πανέμορφο, πλάι. Κάπου δεν ξέρω εγώ αυτόν. Απίθανο μέρος. Αφήνοντας πίσω ένα από τα πάρα πολλά πέτρινα γεφύρια στην περιοχή, είχα την αίσθηση πως είχα έρθει σε ένα μέρος που είχε σφραγιστεί από την ομορφιά της φύσης. Και δεν είχα άδικο, γιατί όλα αυτά που είδα στην υπόλοιπη διαδρομή είναι μια εμπειρία που τα λόγια και μια κάμερα δεν θα μπορούσαν ποτέ να μεταφέρουν σε σωστή τους διάσταση. Μετά από μόλις λίγα χιλιόμετρα οδήγησης, φτάσαμε στους Κήπους, ένα από τα ομορφότερα χωριά στην περιοχή, το οποίο είναι χτισμένο αμφιθεατρικά πάνω σε ένα βραχώδη λόφο. Οι Κήποι, ή αλλιώς Μπάγια, που σημαίνει λουτρό, αποτέλεσαν την πρώτη πρωτεύουσα του Ζαγορείου, και αυτό που το χαρακτηρίζει σαν χωριό είναι τα επιβλητικά αρχοντικά σπίτια, τα πέτρινα γεφύρια και οι κήποι των σπιτιών. Νομίζω πως ήταν το ιδανικό μέρος για να ξεκουραστούμε.
Ήπιαμε το καφεδάκι μας 4,5 ευρώ για 3 καφέδες και μια τυρόπιτα. Και στη Χαλκίδα έχει 4 ευρώ καφές. Γιατί δεν μας ανδίνουν και στο αστυνομικό. Και τώρα φεύγουμε και πάμε στο Πέτρινο Δάσος και μετά στο φαράγγι του Βίκου. Ωραία πράγματα. Ο καιρός είχε πάλι αρχίσει τα δικά του, άλλωστε οι γρήγορες αναλλαγές του καιρού στην περιοχή είναι κάτι πολύ συνηθισμένο. Μέσα σε λίγα λεπτά είχαν αρχίσει να μαζεύονται σύννεφα, οπότε σκεφτήκαμε πως το μόνο δέντρι ίσως ήταν τελικά ένα καλό καταφύγιο για να αποφύγουμε τη βροχή στο δρόμο μας. Αυτό που συνέβη μόλις τώρα είναι καταστροφικό. Και δεν εννοώ τη βροχή. Αυτό εκεί εννοώ. Ας κρατήσω. Τι κάνεις εκεί ρε? Δεν βρέχομαι. Στέγαστε. Η βροχή δεν έλεγε να υποχωρήσει, οπότε θεωρήσαμε καλό να τιμήσουμε και την τοπική κουζίνα. Άλλωστε έπρεπε να αλλάξουμε λίγο το πλάνο της εκδρομής, αφού με αυτές τις συνθήκες ήταν δύσκολο να πάμε σε όλα τα μέρη τα οποία είχαμε σχεδιάσει φεύγοντας από τα Γιάννενα. Όταν μετά από κάποια ώρα η βροχή σταμάτησε, επιστρέψαμε στις μηχανές για να πάμε στο φαράγγι του Βίκου, ελπίζοντας πως ο καιρός αυτή τη φορά δεν θα μας τα χαλάσει. Στο δρόμο μας ήταν το απολιθωμένο δάσος, το οποίο όμως με απογοήτευσε λίγο γιατί το περίμενα λίγο πιο εντυπωσιακό. Κάναμε μια στάση στο απολιθωμένο δάσος. Έτσι, γιατί ήταν εφημισμένο και λένε ότι πρέπει να πας και να το δεις. Ήρθα. Το είδα. Μόνο αυτό άξιζε. Περιμένω να εντυπωσιαστώ. Για να δούμε. Το μεγαλύτερο φαράγγι του κόσμου. Του κόσμου, φίλε.
Νομίζω ότι ο Λουκάς τελικά έπεσε. Ο Λουκάς πρέπει να έπεσε, έχει πολύ ώρα να έρθει. Τον αφήσουμε να φεύγουμε. Εντάξει. Αυτό που είδαμε δεν νομίζω ότι ξεχνιέται. Μένεις άφωνος πραγματικά, παιδιά, είναι απίθανο. Δεν σου δημιουργεί ένα τέτοιο δέος όλο αυτό που βλέπεις, είναι απίστευτο πραγματικά. Για μένα είναι ένας προορισμός που όλοι πρέπει να το δείτε, να πάτε, δηλαδή είναι αυτό. Δεν έχω λόγια. Έχοντας μείνει πραγματικά άφωνος από το θέμα που μόλις είχα δει, συνεχίσαμε για το τελευταίο μέρος της εκδρομής μας προς το Πάπικο. Η ώρα είχε ήδη περάσει, αλλά με αντίπαλο τον καιρό αποφασίσαμε τελικά να μην προχωρήσουμε μέχρι και το μικρό Πάπικο. Η χαρακτηριστική βράχη του Πάπικο. Εντυπωσιακό. Αυτό που κάθε φορά τρέχουμε για να σωθούμε από τη βροχή είναι... Πρέπει να σταματήσει αυτό κάποια στιγμή. Καθίσαμε λοιπόν σε μια τοπική καφετέρια για να τη χρησιμοποιήσουμε σαν καταφύγιο. Ευκαιρία να πιούμε ένα καφέ και να ανταλλάξουμε εντυπώσεις για όλα όσα είχαμε δει από το πρωί και να πάρουμε αργότερα το δρόμο της επιστροφής για το ξενοδοχείο. Απλά έχει ενδιαφέρον γιατί εκεί που πάμε, εκεί είναι το πιο μαύρο από όλα. Αυτό δεν ήταν μοντάζ. Και έχω ξεχάσει όλα τα διάβροχά μου στο δωμάτιο. Ναι. Οκ. Στον δρόμο για Γιάννενα, επιστροφή από Ζαγορφόρια, βρέχει και έχω κλειστά τα παράθυρα και έχω αναγκαστεί να ανάψω το air condition. Έχει πονέσει ο λαιμός μου. Μη σου τύχει. Ναι ρε φίλε, να χαλαρώσουμε λίγο ρε. Johantown αριστερά. Γιάννενα αριστερά. Johantown. Θα μ' αφήσεις άνεργο ρε φίλε. Ρε φίλε, δεν βάλει από την ίδια που δεν φεύγει από εδώ με τίποτα. Έχει σηκώσει χέρι high five. Χέρι και πέταξε. Όχι, δεν την πετάω. Όχι. Αλήθεια τώρα.
Πριν ξεκινήσουμε για το δρόμο της επιστροφής στη Χαλκίδα, κάναμε μια βόλτα στη λίμνη, το καμάρι των Ιωαννίνων. Εδώ από τον Μόλο ξεκινάνε καραβάκια που σε 10 λεπτά σε πηγαίνουν απέναντι στο νησάκι της Κεραφροσύνης, όπου μπορεί κάποιος να φάει ιδιαίτερα φαγητά και γλυκά, αλλά και να αγοράσει προϊόντα λαϊκής τέχνης. Αναπνέοντας λίγη από την πρωινή ατμόσφαιρα της πόλης, φύγαμε για το τελευταίο μέρος της εκδρομής μας, τα μετέωρα στην Καλαμπάκα. Αυτοί οι τεράστιοι βράχοι γεωλογικά δεν έχουν εξηγηθεί ακόμα πώς ακριβώς σχηματίστηκαν. Υπάρχουν κάποιες θεωρίες. Το μόνο σίγουρο είναι η ηλικία τους, η οποία βρίσκεται γύρω στα 65 εκατομμύρια χρόνια. Δηλαδή αυτά τα πράγματα υπάρχουν 65 εκατομμύρια χρόνια. Περίπου όσο θέλει ο Λουκάς να φτιάξει τις κάμερες πάνω στη μηχανή. Και πάνω σε αυτά έχουν χτιστεί μοναστήρια. Γύρω στα 30 νομίζω ήταν τα μοναστήρια, αν θυμάμαι καλά. Εκ των οποίων λειτουργούν όμως μόνο τα 6 πλέον. Και έχουν κάνει τα μετέωρα έναν από τους πιο γνωστούς θρησκευτικούς προορισμούς. Χιλιόμετρα είναι ακόμα, φτάσαμε. Το ταξίδι μας κάπου εδώ έχει φτάσει στο τέλος του. Αυτό που ζήσαμε εκείνες τις ημέρες είναι από τις εμπειρίες που θα θυμόμαστε για πάρα πολύ καιρό. Ήταν όλα όσα ζητήσαμε να κάνουμε και να δούμε την ημέρα που σχεδιάσαμε αυτή την περιοδία στην Ευρυτανία, την Ήπειρο και την Κεντρική Ελλάδα. Αλλά αυτό που δεν περιμέναμε ήταν να ανταμυφθούμε τόσο πλούσια από τις εικόνες που έμειναν μέσα στο μυαλό μας. Και η κάθε μέρα ξεχωριστά, το κάθε χωριό, το κάθε βουνό, η λίμνη που περάσαμε, ουσιαστικά επιβεβαιώνει την ανάγκη μας για εξερεύνηση, να φύγουμε από όλα αυτά που οριοθετούν την καθημερινότητά μας και να ανακαλύψουμε μέρη που με ένα μαγικό τρόπο συμπληρώνουν την προσωπικότητά μας. Και όταν επιστρέψεις στο σπίτι σου, στην καθημερινότητά σου, όλες αυτές οι εικόνες, το γέλιο, οι δυσκολίες, οι εκπλήξεις, θα καταλάβεις πως ουσιαστικά είναι ο καλύτερος τρόπος για να ανακαλύψεις τον εαυτό σου και τον τόπο σου. Τίποτα από όλα αυτά όμως δεν έχει πραγματική αξία, αν δεν μπορείς να τα ζήσεις και να τα μοιραστείς με τους φίλους σου.